για να μπορέσουν να πετύχουν κάτι. Και αυτή τη στιγμή δεν έχουν κρατήσει με αυτούς 130.000 νεκρούς συγγνώμη, δεν έχουν κρατήσει ούτε μια σπιθαμή γης. Όλα τα προγεφυρώματά τους τα έχουν χάσει και αυτή τη στιγμή, όπως θα δούμε σε χάρτες, ξεκινάει ήδη εδώ και εβδομάδες μια συγκροτημένη ρωσική επίθεση στην επίθεση σε μέτωπα τα οποία φτάνουν και τα 2.000 χιλιόμετρα. Λοιπόν, κατά το συνήθειό μου ξεκινάω πάντοτε με χάρτες της Δύσης, για να μην πει κάποιος ότι ευνοώ τους Ρώσους και τα λοιπά. Όχι, ξεκινάω πάντα με το IS War, με το Ινστιτούτο Πολέμου του Ουάσιγκτον. Στον πρώτο χάρτη που μπορούμε να ανεβάσουμε θα δούμε τι λέει αρχικά αυτή η έκθεση. Λοιπόν, ας δούμε τώρα την πρώτη εικόνα. Πριν από αυτή την εικόνα, η έκθεση των Αμερικανών λέει ότι το βράδυ 6ης και 7ης Ιανουαρίου έγιναν σφοδροί ρωσικοί βομβαρδισμοί με 28 drones ahead και 3 πυράβλους S-300. Χτυπήθηκαν οι περιφέρειες Ζαπορίζα, Μικολάιβ, Οδυσσός, Ντίπνο-Πετρόσκ, Κύρι Βόχαρτ, Βινίστσια και Κρέτσκι. Αν τα λέω και σωστά, ζητώ συγγνώμη για την προφορά. Λοιπόν, είναι πάρα πολλές... Μια χαρά κατανοητά είναι. Ναι. Και η Βίνιτσα και το Δνιπροπετρόφσκ. Είναι πάρα πολλές αυτές οι περιοχές για να μας πει κάποιος από αυτούς τους συνήθεις ψεύτες ότι σε όλες αυτές τις περιοχές είναι αναπτυγμένα Patriot. Είναι λοιπόν σε πολύ δύσκολη θέση αυτή τη στιγμή οι Ουκρανοί και δεν μπορούν να κρατήσουν παρά μόνο οπισθοχωρώντας. Έτσι. Σωστά. Στην πρώτη εικόνα που σας δείχνω τώρα βλέπουμε το χάρτη του IS War, στον οποίο έχω αναπτύξει 5 νούμερα και βέλη. Αρχίζω από πάνω, στο σημείο 1. Εκεί φαίνεται πόσο κοντά είναι το Χάρκοβο. Έτσι. Και όντως πάνω από 80 με 100.000 ρωσικά στρατεύματα ετοιμάζονται για την κατάληψη του Χαρκόβου. Στο σημείο 2 είναι το Κούπιανσκ, μια πόλη η οποία είναι ήδη πόλη οχυρό για τους Ουκρανούς, ό,τι απέμεινε, και την πολιορκούν ήδη οι Ρώσοι, τουλάχιστον με το πυροβολικό. Στο σημείο 3 είναι σημεία που τα δείχνει ο χάρτης του Ινστιτούτου Πολέμου. Είναι το Τόρσκε, όπου και εκεί γίνονται φοβερές μάχες. Το Αρτιόμοφσκ, το Μπάχμουτ έχει τελειώσει. Στο σημείο 4 και στο σημείο 5 η Κωνσταντίνοφκα. Σε όλα αυτά τα σημεία γίνονται μάχες και οι Ουκρανοί οπισθοχωρούν. Πάω γρήγορα στη δεύτερη εικόνα, όπου είναι η τραγωδία, το μέτωπο της Αυντιίβκα, είναι αυτή που βλέπουμε τώρα, και που μέσα στο μεγάλο πράσινο και μαύρο κύκλο οι ίδιοι οι Αμερικανοί δείχνουν ότι η Αυντιίβκα είναι ένας νεκρός τόπος, ένας θύλακας, μια τσέπη, όπου γύρω γύρω με τα βέλη φαίνονται το 1 και το 2, αναπτύσσεται η βόρεια επίθεση στην Αυντιίβκα των Ρώσων και η νότια επίθεση, και είναι ζήτημα ημερών το να τελειώσει και αυτή η πόλη. Πιο κάτω στο σημείο 3 δείχνω τη Μαρίνκα. Η Μαρίνκα έχει τελειώσει, είναι πλέον ρωσική. Αυτά όλα. Από τις τελευταίες μέρες του Δεκέμβρη του 2023. Βεβαίως, βεβαίως. Μόνο που δεν έχει γίνει αποδεχτό ακόμα από στα επίσημα, λέω τώρα, από κάποιο επίσημο δυτικό, κάποια κυβέρνηση, κάποια ηγεσία, παρά το γεγονός ότι πολλοί Αμερικανοί και Γερμανοί αναλυτές ντροπαλούλια, αλλά το δέχονται. Το ξέρουν ότι είναι έτσι, είναι αντικειμενικό. Εδώ κύριε Λιάτσε, δεν δέχονται ότι έπεσε το Αρτιόμοφσκ, το Μπάχμουτ. Τώρα θα δεχθούν την Μαρίνκα, η οποία είναι μερικών ημερών. Τέλος πάντων. Εμείς με εσάς είχα πάλι καλεσμένο το Μάιο του 2023 έγινε αυτό και το είχαμε πει τότε, έτσι. Μπορεί κάποιος να τους ξένησε, αλλά ξεχάστηκε. Τώρα στον επόμενο χάρτη, τι δείχνω? Έχουν κάτι βέλη πλάτους. Προσέξτε, είναι πάλι ο χάρτης Αυντιίβκα και βάζω κάτι κόκκινα βέλη το πλάτος, το ροζ. Αυτό είναι το οποίο δέχονται οι Αμερικανοί ότι είναι οι πρόσφατες κατακτήσεις κατά αυτούς, απελευθερώσεις κατά τους Ρώσους, είναι οι πρόσφατες
απελευθερώσεις εδαφών. Ναι, αλλά άμα δούμε τα βέλη, υπάρχει ένα πλάτος 10 χιλιόμετρων, 16 χιλιόμετρων. Τι γίνεται? 14 χιλιόμετρων προχθές και στο βορρά και στο νότο. Σκεφτείτε λοιπόν ένα πλάτος μια ζώνης την οποία δεν έχουν επισήμως δεχθεί οι Δυτικοί ότι την κατέχουν οι Ρώσοι και πολλαπλασιάστε αυτό το πλάτος των 3 μέχρι 13-15 χιλιόμετρων επί 2.000 χιλιόμετρα. Για να δείτε ότι συνολικά η Ρωσία πλησιάζει αυτό που λέω εγώ, γύρω στο 23-24% της Ουκρανίας. Αυτό είναι σημαντικό, δηλαδή το πλάτος της ζώνης επιχειρήσεων που μόλις κατέκτησαν, απελευθέρωσαν οι Ρώσοι, πρέπει να ληφθεί υπόψη στο εδαφικό, διότι εκεί δεν υπάρχει Ουκρανός. Και το δείχνει αυτό το IS War, στην εικόνα που σας δείχνω. Τώρα, θέλω να σταθώ λιγάκι περισσότερο στη μεγάλη μάχη που γίνεται αυτή τη στιγμή στην Αυντίιβκα. Έχω μια εικόνα που τη βλέπουμε τώρα εδώ, που δείχνει πώς είναι η επίθεση των Ρώσων, πώς εξελίσσεται από τα νότια μέσω του δρόμου Βουλιτάσογια Κολόσοβα. Έχω τους δρόμους και τα κτίρια. Έχω όλη την πόλη. Αυτή είναι η νότια επίθεση. Ο χάρτης που σας δείχνω είναι 11 Δεκεμβρίου. Δηλαδή έχει παγιωθεί αυτή η κατάσταση εκεί πάνω στους μεγάλους δρόμους της Αυντίιβκα. Πάμε τώρα, τι γίνεται, αυτά από νότο, έτσι. Πάμε τώρα στην επόμενη εικόνα για να δούμε πώς είναι η επίθεση από βορρά. Και βλέπετε τώρα εδώ όλη την κόκκινη περιοχή που είναι η μισή εικόνα, πώς έχει διεισδύσει πέρα από τη λίμνη που λέγανε στην Αυντίιβκα, η οποία είναι στα ανατολικά της πόλης. Είναι μια μακρόστενη πόλη η Αυντίιβκα που εμένα μου θυμίζει το Σολεντάρ, έτσι σε μήκος. Και ανάλογη επιχείρηση θα κάνουν και εδώ οι Ρώσοι. Λοιπόν, βλέπουμε ήδη ότι αυτή τη στιγμή το 40% της πόλης ελέγχεται από τους Ρώσους, βομβαρδίζεται και γίνονται μάχες και στο εσωτερικό. Τρέχω και στην επόμενη εικόνα όπου σας δείχνω δικό μου χάρτη από την Google για να μην μπορεί να τον αμφισβητήσει κανένας. Μέσα στην κόκκινη γραμμή είναι όλη αυτή η μακρόστενη πόλη η Αυντίιβκα. Με τα βέλη 1 και 2 από βορρά φαίνεται η ρωσική επίθεση και με τα βέλη 3 και 4 από νότο. Άρα δεν υπάρχει περιθώριο για τίποτε άλλο παρά μόνο δυστυχώς για τους Ουκρανούς και ευτυχώς για τους ρωσόφωνους πληθυσμούς, και είπαμε ότι οι ρωσόφωνοι πληθυσμοί ήταν σχεδόν όλοι οι πληθυσμοί της Ουκρανίας, άλλο αν δεν ήταν οι γηγενείς. Έχω δείξει τον χάρτη, τον φιλετικό και τον γλωσσικό χάρτη. Αμιγώς ουκρανικά μιλούσαν σε ένα 15% προς την πλευρά του Λουσένκο, την Λευκορωσία. Ναι. Όλο το άλλο ήταν ρωσικοί ομιλουμένοι. Τέλος πάντων. Και η Λευκορωσία είναι όλοι ρωσόφωνοι εδώ που τα λέμε και έχουν και τη δική τους γλώσσα. Βεβαίως. Και στη Λευκορωσία. Βεβαίως. Να πούμε πεταχτά έτσι 2 ειδήσεις για να δώσουμε μια ιδέα στους ανθρώπους που μας ακούνε. Πριν από 2 μέρες, το Σβιάτοβο, είχαμε νέα ουκρανική πανολεθρία με 310 νεκρούς στρατιώτες και ρωσική προέλαση. Έχουμε και εδώ εικόνες πολλές με ουκρανικά Leopard 2Α4. Λοιπόν, 310 νεκροί στο Σβιάτοβο προχθές. Καταστροφή ουκρανικών υποδομών μισθοφόρων στο Χάρκοβο. Λοιπόν, ήδη οι ρώσικες δυνάμεις φτάνουν σε αποστάσεις που είναι 11 και 15 χιλιόμετρα βορειοδυτικά της Κρεμέναγια. Όποιος ξέρει τους χάρτες καταλαβαίνει ότι οι Ρώσοι έχουν πλησιάσει πάρα πολύ. Θέλω να περάσω στα γρήγορα και βέβαια και εδώ είχαμε και Bradley αμερικάνικα που χτυπήθηκαν και πολλά. BNP. Ακριβώς. Έχουμε επίσης τον υποστράτηγο Μάρλοβ. Ποιος είναι ο υποστράτηγος Μάρλοβ? Είναι ο διοικητής της εκπαιδευτικής αποστολής του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία. Προσέξτε. Και έχω βρει την συνέντευξή του στην ελβετική εφημερίδα Neue Zürcher Zeitung,
δηλαδή νέα εφημερίδα της Ζηρίχης, ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις στην αρχή της βόρειας στρατιωτικής περιφέρειας καταστράφηκαν. Λέει ο στράτηγος Μάρλοφ στην εφημερίδα την Ελβετική. Από τους 200.000 επαγγελματίες στρατιώτες που σχημάτισαν τη ραχοκοκαλιά των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας μέχρι το Φεβρουάριο του 2022, η συντριπτική πλειοψηφία είτε σκοτώθηκε είτε τραυματίστηκε. Αυτά δεν τα λένε κάποιοι φιλορώσοι. Τα λένε πηγές οι οποίες πρόσκυνται στην Ουκρανία. Και θέλω εδώ επάνω να μου δώσετε την ευκαιρία και ευχαριστώ για το τι είπε ο Αρεστόβιτς. Εδώ λέγονται τέρατα και σημεία και τα προσπερνάει η Δύση. Ο επικεφαλής της προπαγανδιστικής μηχανής το προηγούμενο δίχρονο, ο οποίος βρίσκεται τώρα στο Μαϊάμι και μπορεί να κάνει και πιο ελεύθερες δηλώσεις μακριά από το Κίεβο. Βεβαίως, δηλώνει ξεκάθαρα ότι η Ουκρανία έχει ιτηθεί. Ο Ζελένσκι πρέπει να ανατραπεί, λέει ο σύμβουλός του. Ένα λεπτό. Δεν τα λέει αυτά ούτε ο εκπρόσωπος της ρωσικής κυβέρνησης, ούτε ο στρατηγός που πολεμάει. Ο Ρώσος. Λοιπόν, και λέει, ο Ζελένσκι πρέπει να ανατραπεί, η νέα Ουκρανία θα ενωθεί με τη Ρωσία και πλέον θα κινηθεί εναντίον της Δύσης. Αυτός το πάει μακριά. Ναι. Όλα αυτά. Έχει βάλει στόχους άλλους, αλλά εδώ τώρα θέλω να σας διακόψω για να πω κάτι ενισχυτικό σε αυτά τα οποία λέτε. New York Times. Δεν είναι και πολύ, θα έλεγα, ας πούμε, του Κρεμλίνου εφημερίδα, έτσι, γράφει. Τώρα που μιλάμε, δηλαδή, 10 Ιανουαρίου ο τίτλος που έχει. «Ατκρίλη βρατά Άντα. Άνοιξαν οι πύλες του Άδη». Αυτό που στην Ελλάδα θα λέγαμε οι πύλες της κολάσεως. Αναφέρουν Ουκρανοί στρατιωτικοί, οι οποίοι βρίσκονται στα διάφορα μέτωπα τα οποία αναφέρατε κι εσείς. Είναι τίτλος των New York Times. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, θέλω τώρα πάλι, στευόμενος στον χρόνο σας, να τρέξουμε λίγο και να πάμε σε μια είδηση η οποία χαρακτηρίστηκε στη Δύση ως τεχνολογική στρατιωτική επανάσταση. Γιατί υπέρ των Ρώσων η ρωσική αεροπορία διέριξε την ατοική αεράμινα της Ουκρανίας εξτοξεύοντας πύραυλο Κρούζ με ενσωματωμένο κιτ για αντίδραση. Και είναι η παρακάτω εικόνα που σας δείχνω. Η επόμενη εικόνα είναι μια βόμβα η οποία φαίνεται προσαρμοσμένη σε αεροπλάνο και τέτοιες, από ό,τι έλεγα εγώ πέρσι τον Οκτώβρη, πριν ένα χρόνο, η Ρωσία ετοίμαζε 1.200.000 για πρώτη ζήτηση. Τα έλεγα πέρσι, κύριε Λιάτσε, και τα επαναλαμβάνω και φέτος. Αυτές είναι ρωσικές βόμβες που βλέπετε, το kit που έχει προσαρμοστεί στο ρίχο της και το οποίο την κάνει να έχει την ικανότητα αυτοπλοήγησης και κυρίως να παίρνει από ρωσικούς δορυφόρους και να αποφεύγει τα ουκρανικά αντίμετρα. Αυτά συνοδεύουν την κατάσταση στο έδαφος και την οποία την κάνουν ακόμα πιο δύσκολα. Ουσιαστικά, κλείνω με αυτό, η Ρωσία έγινε η πρώτη χώρα στον κόσμο η οποία χρησιμοποίησε σε εμπόλεμη ζώνη πύραυλο Κρούζ με εσωματωμένα αντίμετρα για τη διάρρηξη της νατοικής αεράμινας του Κιέβου. Αυτοί οι πύραυλοι Κρούζ, που μπορεί να είναι και της έκτης γενιάς, έτσι, που πάνε με 12 φορές την ταχύτητα του ήχου, η Κινζάλ, ή και 15 φορές την ταχύτητα του ήχου. Η βόμβα που σας έδειχνα προηγουμένως είναι θερμοβαρική βόμβα. Είναι δηλαδή μια βόμβα η οποία καταστρέφει οτιδήποτε βρει σε αποστάσεις 5 γηπέδων ποδοσφαιρικών. Δεν πιάνουν σε αυτές τις βόμβες ούτε τα οχυρωματικά έργα, ούτε τα άλλα αντίμετρα. Βρίσκονται δηλαδή ανάμεσα σε δύο όπλα. Την ενσωματωμένη με πυράβλους Κρούζ νέα τεχνολογία των Ρώσων και με τις νέες βόμβες τις θερμοβαρικές, οι οποίες σπάνε τη ρωσική άμυνα. Τρέχοντας πάλι στα γρήγορα λόγω χρόνου, θέλω να περάσουμε και στο προτελευταία εικόνα που είναι το νέο αναβαθμισμένο Uragan 1M,
δηλαδή ένας πολυεκτοξευτής αυτοκινούμενος πυράβλων 9K57, λοιπόν, τον οποίο τον βλέπουμε τώρα και που αυτό τι είναι με δύο λόγια? Είναι καλύτερο από τα αμερικανικά HIMARS. Είναι καλύτερο. Το βγάλαν οι Ρώσοι το 20, δεν το έδωσα σημασία η Δύση, είναι ευκίνητο, να μην πάω στα τεχνικά χαρακτηριστικά και χάσουμε ώρα, έχει μεγαλύτερο βεληνικές από τα HIMARS, έχει πιο εξασφαλισμένο σήμα πλοήγησης λόγω δορυφόρων καλύτερων και έχει και μεγαλύτερη καταστροφική κεφαλή. Και ένα τελευταίο, για να λήξω εγώ τις εικόνες μου, ένα τελευταίο το οποίο πραγματικά αλλάζει τον αντιαεροπορικό αγώνα, είναι το Colliation, το όπλο Colliation, το νέο αυτοκινούμενο πυροβόλο των Ρώσων. Το βλέπετε εδώ ένα θηρίο κυριολεκτικά, το οποίο πραγματικά με άριστη συνεργασία των ηλεκτρονικών και δορυφορικών δεδομένων φέρνει την αλλαγή στα πράγματα. Έτρεξα όσο μπορούσα πιο γρήγορα τις εικόνες μου, ώστε να μπορούμε να σχολιάσουμε οτιδήποτε θέλετε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πω κάτι, θα το πω γιατί είναι δήλωση του ενισχυτικό πάνω σε αυτά που αναφέρατε και που βασικά δείξαμε εδώ στην εκπομπή στον Ιδαίο Χώρο. Ο εκπρόσωπος του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας, ο Γιούρι Ιγνάτ, είναι εκείνος ο οποίος έρχεται να σας επαληθεύσει λέγοντας το εξής. Ο ίδιος αναγνωρίζει ότι οι ρωσικοί πύραυλοι έχουν τρομερή ικανότητα ελιγμών. Κάνουν ελιγμούς μέχρι και 180 μοιρών, λέει, ώστε να μειώνουν την ικανότητα των αντιπυραυλικών συστημάτων να τους αντιμετωπίσουν. Αυτόν το οποίο έχουν οι Ρώσοι. Ακόμα μπορούν να αλλάξουν απότομα την τροχιά κίνησής τους. Αλίμονο, λέει ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας, ο Ιγνάτ. Ακριβώς για αυτούς τους λόγους που αναφέραμε, για αυτούς και με αυτούς τους χάρτες που δείξαμε σήμερα εδώ, δίνουμε και μία πιο πλήρη εικόνα πίσω από το προπέτασμα καπνού που συνηθίζω να λέω, για όλους εκείνους οι οποίοι μέχρι τώρα εξακολουθούν να μιλάνε για μια ήττα της Ρωσίας, για μια επικράτηση της Ουκρανίας ή τουλάχιστον για μια αμυντική θωράκιση της Ουκρανίας, που όταν θα έρθει η Άνοιξη θα ξαναβάλουν μπροστά ένα πρόγραμμα να πάνε να πάρουν την Κριμαία, όπως μας έλεγαν. Το θυμάστε πολύ καλά, το είχαμε πει εδώ μαζί σας. Πριν από ένα χρόνο το ίδιο μας έλεγαν. Τώρα που θα έρθει η Άνοιξη, θα μπει η Άνοιξη, θα και τα λοιπά. Πάμε στο 24 και η εικόνα είναι αυτή που αναφέρετε εσείς με τους χάρτες που εδώ που τα λέμε. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτούς τους χάρτες. Οι Αμερικάνοι τους ευχαριστούμε που τα δείχνουν, που μάλλον τα έχουν για εσωτερική κατανάλωση, γιατί στα μεγάλα κανάλια τα αμερικανικά και από εκεί να υπάρξει διάχυση προς τα κάτω στα υπόλοιπα κανάλια μέχρι και τα δικά μας τα ελληνικά, δεν φτάνουν αυτοί οι χάρτες που παρουσιάζουμε τώρα εδώ. Όχι γιατί δεν υπάρχουν, αλλά γιατί δεν πρέπει να είναι στην επικαιρότητα, γιατί δείχνουν την πραγματική εικόνα και νομίζω ότι οι Αμερικάνοι στρατιωτικοί έχουν πλήρη εικόνα το τι συμβαίνει εκεί πέρα. Ένα δικό σας, μια δική σας αυτή και να κλείσουμε. Αυτό που λέω επί 2 χρόνια. Ποτέ δεν είναι αργά για την ειρήνη. Ο κόσμος χρειάζεται μια νέα Γιάλτα, φυσικά εξασφάλιση των συνόρων και της ύπαρξης της Ρωσίας, όπως και της Ευρώπης και της Αμερικής, με αμοιβαία ισορροπία. Κλείνοντας αυτή την εκπομπή, ένα μικρό πλάνο ακόμα, το οποίο δείχνει την τραγικότητα της στιγμής στο ουκρανικό μέτωπο, πάλι με λόγια Ουκρανού blogger. Λέγεται Γιούρι Πουτούσοφ και ο ίδιος λέει ότι πήρε συνέντευξη με στρατιωτικούς Ουκρανούς οι οποίοι επιδιώκουν, προσέξτε, να τραυματιστούν έτσι ώστε να γλιτώσουν το θάνατο. Ένας από αυτούς του εκμυστερεύτηκε ότι ελπίζει, σε εισαγωγικά ελπίζει, να τραυματιστεί και μάλιστα να τραυματιστεί σοβαρά, γιατί όπως λέει ο ίδιος δεν πρόκειται ποτέ να αφήσω για άλλο λόγο τη θέση μου.
Ωστόσο ένας σοβαρός τραυματισμός επιτρέπει με ένα τίμιο τρόπο να σταλείς στα μετώπιστεν, δηλαδή στα στρατιωτικά νοσοκομεία, μήπως και συνέλθεις λίγο σε αυτό το καθεστώς που βρισκόμαστε, εκεί στο μέτωπο εννοεί, είναι δύσκολο κανείς να επιβιώσει. Τραγική ομολογία, έχουμε πάρα πολλές από αυτές, κάποιοι ίσως θεωρούν ότι είναι ρωσική προπαγάνδα αυτό το πράγμα, γι' αυτό ακριβώς δεν σας αναφέρω τι λένε οι Ρώσοι bloggers, αλλά τι λέει ο Ουκρανός στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και αυτά τα οποία ανέφερε ο κύριος Ρωμανός με τους χάρτες σε πλήρη εξέλιξη. Εδώ ολοκληρώσαμε και τη σημερινή μας εκπομπή. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσοι μας παρακολουθείτε. Τα σχόλιά σας για μας είναι κάτι το οποίο μας βοηθάει έτσι ώστε να βλέπουμε την εικόνα γενικότερα, πώς κινούμαστε, τι γίνεται, πού πάμε, τι θέλουμε, τι επιδιώκουμε, και γι' αυτό ακριβώς και πάλι σας ευχαριστώ που γράφονται και σας προσκαλώ να συνεχίσετε να γράφετε σχόλια, πέρα από τα εκατοντάδες σχόλια των γιορτών τώρα, που και γι' αυτά ένα μεγάλο ευχαριστώ στέλνω σε όλους. Και κλείνοντας, να κάνω την γνωστή έκκληση, κάντε εγγραφές και στο κανάλι μας στον Ιδεοχώρο και στο νέο μας κανάλι το Φιλογνώστη. Γεια σας.